Είμαι λίγο αγχωμένος, με παρεξηγήσετε, δεν είμαι συνηθισμένος σε τέτοια πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου που είστε εδώ σήμερα, μια δύσκολη μέρα που αύριο είναι εργάσιμη. Υπάρχει και η πορεία για το Φύσα και πολλοί φίλοι ακόμα δεν έχουν καταφέρει να έρθουν. Θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω τον φίλο μου, τον Μάρκο Σεφερλή, που στην καρδιά μας όλων τον θεωρούμε πλέον κυριώτη, για αυτό το στολίδι που διατηρεί τόσο όμορφο και τον ευχαριστώ και πάλι για την παραχώρησή του. Λοιπόν, σήμερα μαζευτήκαμε για 3 βασικούς λόγους. Επίσης, ξέρω ότι η ειδικότητά μου να σας κάνω για να διασκεδάσετε. Οπότε μαζευτήκαμε πρώτον εδώ για να διασκεδάσουμε, να περάσουμε καλά, γιατί με τα τελευταία γεγονότα το έχουμε όλοι πάρα πολύ ανάγκη. Δεύτερος βασικός λόγος είναι για να βοηθήσουμε τους ανθρώπους μας. Σας τα είπε και ο Άκης, υπάρχουν 2 κουμπαράδες στην είσοδο. Ο ένας είναι για το χαμόγελο του παιδιού και ο άλλος είναι για τους πλημμυριοπαθείς. Θα ανοίξουμε live μετά να δούμε πόσα χρήματα έχουμε συγκεντρώσει και να πάμε να αγοράσουμε τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης για τους ανθρώπους μας που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Ο τρίτος λόγος είναι για να σας ανακοινώσω και επίσημα ότι είμαι υποψήφιος με τον φίλο μου τον Γιάννη τον Μόραλη. Να σας πω λίγα πράγματα γι' αυτό. Το 2014 σας κοίταξα όλους στα μάτια με τη μικρή δύναμη που είχα τότε, ένα μικρό μαγαζί, και σας ζήτησα να στηρίξετε τον Γιάννη τον Μόραλη και τον πρόεδρό μας τον Βαγγέλη τον Μαρινάκη για ένα πειραία νικητή. Μπορώ ακόμα να σας κοιτάω στα μάτια, γιατί αυτά που υποσχεθήκαμε, όχι όλα, γιατί την τελευταία δεκαετία έχουν γίνει ό,τι δεν έχει γίνει παγκοσμίως, έχουν γίνει σε 10 χρόνια. Πανδημίες, μνημόνια, πάρα πολλά πράγματα. Παρ' όλα αυτά θεωρώ ότι η πορεία είναι επιτυχημένη, όπως λέει και ο Δήμαρχος πολλές φορές. Δεν τα έχουμε κάνει όλα τέλεια, θα κάνουμε ακόμα περισσότερα. Δεν μου αρέσει να λέω πάρα πολλά. Το μόνο που σας ζητάω μέσα από την καρδιά μου να με στηρίξετε και να μου δώσετε ένα σταυρό όλοι. Καλησπέρα σε όλους και από μένα. Είμαστε λίγο αμήχανοι εδώ πάνω στη σκηνή εδώ του Δελφιναρίου. Να πω και εγώ ένα μπράβο στον Μάρκο και τον ευχαριστούμε. Μας δίνει και 120.000 το χρόνο. Στο Δήμο Πειραιά, οπότε δεν μπορώ να τον ευχαριστήσω εδώ. Θέλω να μην την για τον συνεργό, να πω ότι πράγματι κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια τα τελευταία 9 χρόνια στο Δήμο Πειραιά. Όπως είπε και ο Δημήτρης, το λέω πάντα, παρά τα λάθη μας, τις παραλήψεις μας, τις καθυστερήσεις μας, νομίζω το πρόσωπο της δουλειάς μας είναι θετικό. Η πόλη είναι πιο εξωστρεφής, βελτιώνει την εικόνα της, την καθαριότητά της, τον απλάς της, την ακτογραμμή. Έχουν μια άμεση σχέση με την επιχειρηματικότητα, με τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Έχουν ένα δίκτυο προστασίας, πηγαίνουμε αρκετά καλά. Θέλουμε και εμείς πραγματικά την εμπιστοσύνη του κόσμου να συνεχίσουμε για άλλα 5 χρόνια, να ολοκληρώσουμε αυτό το όραμα που είχαμε πραγματικά με τον Βαγγέλη Μαρινάκη, ο οποίος είχε την ιδέα να ιδρύσουμε την Πειραιά Νεκρή το 2014 τότε. Και νομίζω ότι και όσοι από την επιλογή του, το κίνητρο που είμαστε σήμερα εδώ είναι ο Δημήτρης. Ο Δημήτρης ξεκίνησε μαζί μας να υποστηρίζει το 2014, όπως είπε. Το 2019 εκτέθηκε, κατέβηκε υποψήφιος, πήγε αρκετά καλά, ήταν η πρώτη προσπάθεια, τώρα είναι η δεύτερη. Ο Δημήτρης μπορώ να πω ότι είναι ένα αυθεντικό παιδί, ένας αυθεντικός άνθρωπος, τον γνώρισα πριν λίγα χρόνια. Το εννοώ ότι είναι αυθεντικός, στον τρόπο που μιλάει, στον τρόπο που επικοινωνεί με τους ανθρώπους, στον τρόπο που δουλεύει. Πραγματικά αυτό το χαρακτηρίζει για μένα, ότι είναι αυθεντικός. Έχει διάθεση, δεν είναι μόνο ένας καλός επιχειρηματίας που κάνει άλματα, όπως είπε ο Άκης ο Δείξιμος, αλλά και ένα παιδί με πολύ μεγάλες ευαισθησίες. Με την Εκκλησία, πολύ μεγάλη σχέση με τον Άγιο Δημήτριο, την οποία βοηθάει συστηματικά σε ταμπούρια. Με την κίνηση που έκανε σήμερα, που κάνει την εκδήλωση, αλλά έβαλε και την παράμετρο να βοηθήσουμε το χαμόγελο του παιδιού και τους ανθρώπους που ταλαιπωρούνται. Και ένας άνθρωπος που έχει αναπτύξει επιχειρήσεις και στον Δήμο Πειραιά, γιατί μέχρι το 19 δεν ήταν εντός του Δήμου της Αλφα Πειραιά που λέμε, ήταν προς την Νίκαια. Τώρα κατεβαίνει, κάνει αξιόλογες δουλειές, αξιόλογα μαγαζιά. Μας προβληματίζει και μας καμιά φορά βέβαια με τον πολύ κόσμο και την πολύ μουσική. Αλλά νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος που αξίζει να δοκιμάσει την τοπική αυτοδιοίκηση. Το θέλει πολύ. Αλλιώς ένας άνθρωπος που έχει επιχειρήσεις που ζει σχετικά άνετα, δεν θα είχε κάποιο λόγο να ασχοληθεί με αυτοδιοίκηση. Δεν επιθυμεί την προβολή, την έχει άλλωστε μέσα από τη δουλειά του. Συγχαρητήρια καταρχήν να πούμε στον Δημήτρη του Μεσούλα που είχε την πρωτοβουλία αυτή να κάνει την συναυλία αγάπης με όλο αυτόν τον κόσμο. Εδώ, στο πλευρό του και στο πλευρό του Δημάρχου, του κ. Γιάννη Μόραλη. Ο κύριος Μόραλης το είπε από νωρίς.
Μου έκανε την κίνηση αυτή, σου λέει. 120.000 δίνει στο Δήμο. Γι' αυτό ποιος τα δίνει, μόνο εσύ δεν μπορείς. Θέλω να πω ότι είναι άψογη η συνεργασία μας σε όλα αυτά τα χρόνια που είναι εδώ Δήμαρχος Πειραιά και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Γι' αυτό και εγώ είμαι εντάξει απέναντί του, όπως ήμουν πάντα και με τον προηγούμενο Δήμαρχο. Όλους. Αλλά με το συγκεκριμένο είναι κάτι παραπάνω, γιατί υπάρχει μια σχέση καλύτερη, μια σχέση αγάπης, αλήθειας, ειλικρίνειας. Ναι, και υπάρχουν λεφτά αισθήματα ανάμεσά μας. Το καταλάβατε αυτό. Λοιπόν, θα πιω να τη ξεχάσω, θα πιω να διασκεδάσω, τη σβήνω δεν με νοιάζει, πάμε! Όλοι τα χέρια πάνω, θέλω να την ελάνω, ψηλά! Όλοι τα χέρια πάνω, θέλω να την ελάνω, αν θέλει μια να φύγει παίρνω 100. Όπου κι αν βρίσκομαι, κάποια άλλη σκέφτομαι, λες πως έχω πρόβλημα πάρει. Μην αρχίσεις πάλι στο πρωί, δεν το αντέχω. Σατανιστώ και στο καλύβι δεν θα με κάνει το εγώ. Αφήνεις θα καθώ, να εξατανιστώ, θα πάψω να υπάρχω. Και αφήνεις θα καθώ, να εξατανιστώ και στο καλύβι δεν θα με κάνει το εγώ. Αφήνεις θα καθώ και πια δεν θα βρω. Αυτή θέλω. Μέσα στον όνειρό μου χθες μ' αγκαλιάσαν δυο σκιές και μου ψιθυρίσαν μυστικά. Μια μου είπε πως με θες, η άλλη με παρηγοριές. Λέει πως μ' αγάπησες αλήθινα. Θα βοηθήσετε λίγο, παιδιά. Είπες πως με θες, πως τα βράδια λες, χωρίς εμένα δεν ζεις, ψέματα όλα.
ήτανε όλα. Εγώ δεν είμαι καλός στα λόγια. Όλα δεξιά σου έχουμε, φιλαράκι μου. Ένα χειροκρότημα στον Δημήτρη τον Μεσούλα για αυτή την όμορφη γιορτή αγάπης, συναυλία αγάπης με τόσους όμορφους καλλιτέχνες συναδέλφους. Ό,τι καλύτερο έχω μέσα από την καρδιά μου, φίλε. Είναι βραδιές που προσπαθώ να κοιμηθώ, μα δεν μπορώ. Σε εσένα κάθε σκέψη με πηγαίνει και στου ονείρου τα σκαλιά κάθομαι πάλι ως αργά και αισθάνομαι τον κόσμο να μικραίνει. Είναι βραδιές όπως κι αυτή που ένα παραπονό θα βγει να σπάσει σαν γυαλί τη μοναξιά μου και δεν να έρθω να σε έχω, να είσαι μακριά μου. Μόνο για λίγο να σε δω, να σου μιλήσω, μόνο για λίγο να μπορούσες να έρθεις πίσω. Μόνο για λίγο είναι βραδιές που δεν μπορώ να σ' αποφύγω. Προσευχή και αν δεν θα γυρίσω, μόνο εγώ μπορώ να σ' αναστήσω. Προσευχή Μεσούλα, κάνε άλλη μία, μην τα πάρω και τελειώσει η ιστορία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, είστε καλά. Παναμίνα σπίτια μου, Παναγία μου, κάνω τον ύπνο μου, την ησυχία μου. Παραμιλάς και εγώ σ' ακούω και μπερδεύομαι, εσύ ονειρεύεσαι και εγώ παιδεύομαι. Αισθάνομαι έτσι πολύ μεγάλη χαρά που ήρθα να τραγουδήσω για τον Δημήτρη Μεσούλα, για την υποψηφιότητά του. Είναι φίλος μου αρκετά χρόνια και νομίζω ότι αξίζει να μπει στην ομάδα του κυρίου Μόρα. Επειδή γουστάρω και επειδή μ' αρέσει ο Δημήτρης γιατί είναι και φίλος μου και κουμπάρος μου, του εύχομαι κάθε επιτυχία. Και θέλω μεγάλο χειροκρότημα γιατί αυτό είναι ένα παιδί με μεγάλη καρδιά, με μεγάλη ψυχή. Βοηθάει πάρα πολύ όλο τον κόσμο και τον Πειραιά και το ξέρω πάρα πολλά χρόνια. Του εύχομαι μέσα από την καρδιά μου και το ξέρεις επειδή σ' αγαπάω. Ό,τι επιθυμείς, στον δρόμο σου να το βρεις. Ό,τι πιάνεις να γίνεται μισάφι. Χαλαρά η ζωή. Έτσι. Ας μην έχεις και παρέα. Χαλαρά. Αφού πιο ωραία. Χαλαρά. Θα θυμάσαι όλα είναι τα λίγα. Χαλαρά. Η ζωή είναι ωραία. Χαλαρά, ας μην έχεις και παρέα. Χαλαρά, θα έρθουν άλλα πιο ωραία. Χαλαρά, θα θυμάσαι όλα είναι τραγικά. Καλησπέρα και από μένα, καλησπέρα στον Πειραιά, καλησπέρα φίλε μου Δημήτρη Μεσούλα και σε όλο τον κόσμο εδώ. Ξέρεις ότι στα λόγια δεν είμαι καλός,
αυτό σχεδιάζω κάθε φορά. Έχω γράψει κάτι όμως για σένα. Βασικά είμαι χαρούμενος γιατί βρίσκομαι σε αυτή τη συναυλία αγάπης και για αυτόν τον ιδιαίτερο σκοπό του χαμόγελου του παιδιού και σε όλους αυτούς που επλήγησαν από τις καταστροφικές πλημμύρες, Καρδίτσα, Ακρίκαλα, Βόλο, Λάρισα. Θέλω να πω δύο λόγια για τον Δημήτρη το Σούλα. Έναν άνθρωπο και υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο, όπως και εγώ είμαι στο Δήμο Αχαρνών. Ο Δημήτρης είναι στο Δήμο του Πειραιά, με το συνδυασμό του Δημάρχου Γιάννη Μόραβου, έτσι ναι. Λοιπόν, μέσα από αυτά τα 2-3 χρόνια που σε ξέρω, φίλε μου, θέλω να πω ότι ο Δημήτρης είναι ένας αυτοδημιούργητος επιχειρηματίας, ένας άνθρωπος που πιστεύει και δίνει ευκαιρίες σε πολλά νέα παιδιά και σε θέσεις εργασίας και έναν άνθρωπο που απλώνει το χέρι σε όλους και πάνω απ' όλα έναν αληθινό φίλο. Σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου την κάθε επιτυχία στη ζωή σου και να είσαι καλά, να στηρίξεις όσο, όποτε και όσους μπορείς, φίλε μου. Καλή επιτυχία. Θέλω να πω στον Δημήτρη μου καλή επιτυχία, να ξέρεις ότι θα είμαστε πάντα στο πλευρό σου και ήταν σήμερα μια πολύ καλή ευκαιρία να έρθουμε, να δώσουμε κάποια χρήματα στο χαμόγελο του παιδιού. Είναι συναυλία αγάπης και μόνο τέτοιες συναυλίες αγάπης πρέπει να γίνονται. Τίποτα. Θα προχωράμε μαζί μέσα σε αυτή τη ζωή. Θα προχωράμε μαζί κι όπου μας κάνει. Θα προχωράμε μαζί, κάνε κουράγιο γιατί έφτανε η φορά μπροστά μου είναι καλή. Θα προχωράμε
ίσως αλλά έρχεται εσύ κι εγώ τρελαίνομαι. Σας ευχαριστούμε πολύ, να είστε όλοι καλά. Σε περίμενα να έρθεις, σε περίμενα κι ό,τι πήγαινε να αρχίσει στην αγκιά μου για να αφήσει το σε ρίξω, σε περίμενα να έρθεις, σε περίμενα να χαρούσα ένα χάρη και μιλούσα κάθε βράδυ στα Τα δίνεις όλα κλαις και θέλεις να με πείσεις πως μακριά μου δεν μπορείς έτσι να ζήσεις. Σε πέρασες τα όρια της φαντασίας και δώσες πάλι ρετσίνα. Η φοβία, Μάρκο μου, για βοηθήστε. Χειροκρότησε μια αστυνομία, έχει ταλέντο που δεν έχει άλλη καρδιά. Χειροκρότησε για το ρόλο που έχει παίξει, είναι τόσο πιστευτή σε κάθε λέξη. Χειροκρότησε για αυτή την ερμηνεία, έχει ταλέντο που δεν έχει άλλη καρδιά. Χειροκρότησε για το ρόλο που έχει παίξει, είναι τόσο πιστευτή σε κάθε λέξη. Καλησπέρα σας. Αν ήξερα θα έβγαινα με ένα τραγούδι του Σάκη Αρσενίου, αλλά δεν ήξερα. Ας υποθέσουμε ότι αυτό είναι μια μεγάλη εισαγωγή. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου, αλλά αν όλοι ευχαριστήσουμε θα φύγετε από εδώ μία το πρωί. Παρ' όλα αυτά, επειδή είμαι τρίτος, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Δημήτρη τον Μεσούλα για την πρόσκληση. Να ξέρετε ότι υπάρχουν κάμερες, ξέρουμε τα στοιχεία όλων εδώ πέρα, όποιος δεν ψηφίσει Μεσούλα, ξέρω ότι θα βρει τον πελάτη. Εγώ απλά σας το λέω, το ξέρετε. Και κάνω προσπάθειες διεξώ να βρω μια δάκη τόσο. Έλα που όμως δεν μπορώ να σ' αληθώ, σε θέλω τόσο. Κάνω προσπάθειες στο πάθος μου αυτό να ξελίξω όσο. Κάνω προσπάθειες, μα όλες πέφτουν πάντα στο κενό. Θα τρελαθώ, δεν θέλω άνθρωπο να δω κι ό,τι αγαπώ το πίνω μέσα στο πιωτό. Είμαι μια σκιά, τίποτα δεν είναι όπως παλιά. Θέλω να μπεις στη ζωή μου βραδιά.
ωραία, σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Κι αγαπώ όλο τον κόσμο, κι αγαπώ όλο τον κόσμο, γιατί ζεις κι εσύ μαζί.